Γιατί εδώ δεν βγαίνουν τα σύστορα. Θα το δώσω στον κύριο. Το δείξε. Αλλά επειδή πήραμε τους τρούς. Καλά, μην πάθει και κάτι. Θα μας πείτε τι θα γίνει. Όχι, όχι, έγινε η σύσκεψη και θα αποφασίσει το Υπουργικό Συμβούλιο. Τώρα δεν μπορούμε να σας πούμε πριν το Υπουργικό Συμβούλιο. Αυτά που επικοινωνούν και... Δεν ξέρω ποιο σχέδιο έβγαλε στην ουσιότητα. Εμείς καταθέσαμε το σχέδιο. Τις προτάσεις που μας παρέδωσαν την 25η στο Eurogroup. Μόνο αυτό να μας πείτε. Ο κόσμος θα περιμένει να δει ένα ανοιχτές Θα τράπεζες. περιμένετε την απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου. Υπάρχει περίπτωση να έχουμε συμφωνία τελευταία στιγμή. Προφανώς. Μην κάνουμε πίσω. Ήδη συμφωνία, δηλαδή μπορεί να δει. Ρίξει και ανατροπή. Να ρίξουμε ξύλο στους μνημονιακούς. Ρίξει και ανατροπή. Μαλουμάκι μου. Σκίστε τους! Σκίστε τους! Σκίστε τους! Σκίστε τα βουνιά! Σκίστε τα! Σκίστε τα βουνιά όλα! For the Italian TV, what's gonna happen? Ragazzi, ci siamo schiacciati. Never be afraid. Never be afraid. Bravo! Bravo Varoufakis! Bravo! Μια δήλωση κύριε Βαρουφάκη. There's another way to solve the problem. Just this answer. If there is another way to solve this problem.